είμαστε στο ιατρείο του κυρίου Νόντα Καποσίτα, γνωστού πλαστικού χειρουργού, και περιμένουμε την κυρία Αμαλία Νομικού, η οποία έχει υποβληθεί σε 2 επεμβάσεις πλαστικής χειρουργικής και σε πολύ λίγο θα βρίσκεται εδώ στο ιατρείο του κυρίου Καποσίτα για το προκαθορισμένο της ραντεβού. Εμείς θα προσπαθήσουμε να μάθουμε όσο γίνεται περισσότερα για τις 2 επεμβάσεις που έκανε, αλλά και για την εμπειρία που είχε. Αμαλία, χαίρομαι πολύ που σε γνωρίζω. Έχεις κάνει 2 επεμβάσεις πλαστικής χειρουργικής. Η μία λοιπόν ήταν το καλοκαίρι που μας πέρασε και έκανες αυξητική στήθους. Και η δεύτερη επέμβαση που έγινε σε πρόσφατο χρονικό διάστημα, μιλάμε για πριν από 1,5 μήνα, αν δεν κάνω λάθος, ήταν η επέμβαση ρινοπλαστικής. Θέλουμε να το μάθουμε όλα. Ας ξεκινήσουμε από την πρώτη επέμβαση που έκανες, την αυξητική στήθους. Και θα ήθελα να μου πεις τι είναι αυτό που σε προβλημάτιζε στο στήθος σου, αλλά και πόσο καιρό μέχρι να πάρεις αυτή την απόφαση. Με το στήθος μου προβληματιζόμουν από περίπου τα 15 μου, την εποχή της εφηβείας. Να αρχίσεις να ανακαλύπτεις ποια είσαι, τι κάνεις κτλ. Μεγάλο πρόβλημα άρχισα να έχω μετά την τρίτη εγκυμοσύνη. Σε προβλημάτισε το μέγεθος? Με προβλημάτισε το μέγεθος. Αλλά μετά την τρίτη εγκυμοσύνη που είχα πάρει κιλά και έκανα μια δίαιτα που έχασα 30 ολόκληρα κιλά, άρχισα να με προβληματίζει και η υφή του, το σώμα σου. Όταν το στήθος δεν έχει το κατάλληλο μέγεθος που να ταιριάζει με το σώμα σου, απλά δεν μπορείς να βρεις ρούχα να φορέσεις. Είναι πάρα πολύ απλό. Ναι. Και εμείς οι γυναίκες που θέλουμε πραγματικά να ντυνόμαστε και να είμαστε κομψές και όμορφες, νομίζω ότι αυτό είναι κάτι που μας προβληματίζει πολύ. Και συναντάς τον κύριο Καποσίτα και θέλω να μάθω πώς τον βρήκες, τον είχε προτείνει κάποιος, είχες ακούσει κάποια λόγια για εκείνον? Μου τον είχε προτείνει κάποιος. Αλλά πέρα από αυτό έκανα και τη δική μου έρευνα. Έψαξα αρκετά για να βρω με ποιον γιατρό θα μπορούσα να κάνω αυτή την επέμβαση και κατέληξα στον κύριο Καποσίτα γιατί με ενδιέφερε το ότι διαπίστωσα ότι το αποτέλεσμα του είναι πάρα πολύ φυσικό. Αυτό που κάνει είναι ότι δημιουργεί συνολικά αποτελέσματα. Δεν βάζει boobs σε γυναίκες. Να δένει λοιπόν το στήθος με το σώμα. Είναι το βασικό. Είναι να είναι φυσικό, το να ταιριάζει με το σώμα, το να ταιριάζει με την λιπή δομή του σώματος και να μην είναι κάτι ξεκάρφωτο, το οποίο δεν έχει καμία σχέση με την όλη εικόνα. Αυτό είναι το σημαντικό, το πιο σημαντικό. Αποφασίζει λοιπόν να κάνεις την επέμβαση, συζητάτε με τον κύριο Καποσίτα, καταλήγετε στο μέγεθος το οποίο αυτό είναι το καταλληλότερο για το σώμα σου, ώστε να φαίνεται φυσικό το αποτέλεσμα. Μου φαίνεσαι πολύ δυναμική γυναίκα, πολύ αποφασιστική, όμως στο πίσω μέρος του μυαλού δεν υπήρχε έτσι, ας πούμε, λίγο άγχος, λίγο φόβος για το αποτέλεσμα, για τη διαδικασία, για το αν θα υπάρχει πόνος? Για τη συγκεκριμένη επέμβαση λοιπόν, ίσως ακουστεί λίγο παράδοξο, αλλά ήταν κάτι που περίμενα τόσα πολλά χρόνια, που ούτε άγχος είχα, καθόλου, ούτε φόβο. Το μόνο που περίμενα ήταν να τελειώσει και να δω τον εαυτό μου καινούριο. Αυτό είναι η πραγματικότητα. Και δικαιώθηκα 100%. Πόνος υπήρχε μετά? Αν και ο γιατρός με είχε προειδοποιήσει και μου είχε πει ότι λογικά θα υπάρχει πόνος στο πρώτο χρονικό διάστημα, και βέβαια αυτό συναντάται κυρίως στις γυναίκες που δεν έχουν γεννήσει, οπότε το στήθος τους δεν έχει τεντώσει από τις εγκυμοσύνες και την αλλαγή μεγέθους. Παρά τα αυτά, εγώ δεν πόνεσα καθόλου. Αυτό που ένιωσα στην αρχή ήταν ένα τέντομα λόγω του πριξίματος από τα ενθέματα, το οποίο διήρκησε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Στους 2-3 μήνες φεύγει το πρώτο έντονο πρίξιμο. Στους 4,5-5 μήνες βλέπεις το τελικό αποτέλεσμα και στους 6 πλέον είναι το στήθος. Και αμέσως μετά τι έκανες? Πήγες να πάρεις ρούχα, πήγες να... Άλλαξα τα εσώρουχά μου. Ναι. Άρχισα να ψάχνω το μέγεθος το οποίο θα είναι ταιριαστό σε μένα. Αγόρασα πολλά ρούχα και ήμουνα με ένα χαμόγελο, ένα συνεχές χαμόγελο στο στόμα. Ανανεώθηκες δηλαδή πραγματικά. Ευτυχής, πραγματικά. Να σε ρωτήσω κάτι, Αμαλία, μετά την επέμβαση, πόσο διάστημα χρειάζεται για να μπορέσει να πας στην εργασία σου, να συνεχίσεις το γυμναστήριό σου, δεν ξέρω αν γυμνάζεσαι, τέλος πάντων στις καθημερινές δραστηριότητες? Στην δουλειά μου πήγα πάρα πολύ γρήγορα. Δηλαδή στις 5 μέρες πήγα στη δουλειά μου. Ας περάσουμε τώρα στην δεύτερη επέμβαση, Αμαλία, που έκανες πριν από 1,5 μήνα. Έφτιαξες τη μητούλα σου. Πραγματικά δεν φαίνεται τίποτα. Μητούλα ξανά. Μητούλα, ναι. Μητούλα. Μ' αρέσει. Μ' αρέσει να τα ακούω. Και βλέπω πραγματικά μια μητούλα που δένει απόλυτα με το πρόσωπό σου. Θα δούμε φωτογραφίες για το πώς ήταν
η μύτη σου πριν από την επέμβαση, αλλά πραγματικά αυτό που βλέπω τώρα δεν μαρτυρά σε καμία περίπτωση ότι έχει υποβληθεί σε επέμβαση πλαστικής χειρουργικής. Πραγματικά. Ναι. Αυτό είναι το μαγικό με τον γιατρό. Τι συνέβη λοιπόν? Δεν φαίνεται. Τι συνέβη? Η μύτη μου ήταν γαμψή με πρόπτωση. Σημαίνει ότι ήταν γαμψή εδώ. Δεν είχα τη μύτη κέσαρα, ας πούμε, καμπουρίτσες κτλ. Αλλά ήταν γαμψή εδώ. Οπότε όταν γελούσα, εγώ προφίλ δεν καθόμουν ποτέ. Την εφηβεία μου την έχω περάσει με ένα τσουλούφι μπροστά. Να κρύβω τη μύτη μου. Οπότε και περνώντας τα χρόνια, επειδή τα χαρακτηριστικά μας μεγαλώνουν, άρχισε να γίνεται πιο έντονο και πιο ενοχλητικό σε μένα. Και επίσης, εκτός από το αισθητικό κομμάτι, νομίζω ότι πρέπει να έχεις και πρόβλημα με την αναπνοή σου. Δεν μπορείς να αυτό είναι γεγονός. Και όλοι οι άνθρωποι που έχουν στραβή μύτη ή μεγάλη παράξενη μύτη έχουν πρόβλημα με το διάφραγμα. Είναι δεδομένο αυτό. Το πρόβλημα αυτό που είχες, τη σκέψη αυτή που είχες, το να φτιάξεις τη μύτη σου, το είχες συζητήσει από τότε όταν έφτιαξες το στήθος με τον κύριο Καποσίτα? Όχι. Όταν η πρώτη επέμβαση πήγε πάρα πολύ καλά, χωρίς πόνο και με ένα καταπληκτικό αποτέλεσμα, μου ήταν πάρα πολύ εύκολο πια να αποφασίσω και την δεύτερη. Και το αποφάσισα χωρίς κανέναν απολύτως ενδιασμό. Το ραντεβού με τον γιατρό έγινε απλά για να καθορίσουμε την ημερομηνία της επέμβασης και να δούμε το σχήμα που θα έπαιρνε η μύτη. Η διαδικασία είναι ότι παίρνει φωτογραφίες και μέσα από ένα πρόγραμμα morphing σου δείχνει στην οθόνη πώς θα είναι η μύτη σου στην πραγματικότητα. Οπότε έχεις κάθε δυνατότητα να επιλέξεις και το σχήμα και να δεις αν είναι αυτό που θέλεις, αν ταιριάζει στο πρόσωπό σου. Και βέβαια την τελική απόφαση την έχει εκείνος στο χειρουργείο, αλλά τον εμπιστευόμουν τόσο πολύ, οπότε δεν με ενδιαφέρε καθόλου να το ψάξω ιδιαίτερα. Και στην εργασία σου πότε επέστρεψες μετά από αυτή την επέμβαση? Μετά από 7 μέρες. Μετά από 7 μέρες. Ναι. Και πώς αισθάνεσαι? Γυρίζω προφίλ, οπότε αισθάνομαι πάρα πολύ καλά. Μαζεύεις τα μαλλιά, δεν τα βάζω στο πρόσωπό σου. Δεν τα βάζω στο πρόσωπό μου και νιώθω πάρα πολύ όμορφα, γιατί επιτέλους αυτό που θέλω να είμαι, είμαι. Οι φίλες σου, οι φίλοι σου, τι σου είπανε? Καταλάβανε? Για τη ρινοπλαστική δεν καταλάβαν τίποτα. Δεν καταλάβανε. Χρειάστηκε να τους δείξω φωτογραφίες. Και αυτό είναι η επιτυχία τελικά. Διότι αν κάνεις ρινοπλαστική και δουν έναν άλλον άνθρωπο, προφανώς κάτι πήγε καλά. Η λογική δεν είναι ότι σου βάζουν μια άλλη μύτη, η λογική είναι ότι βελτιώνουν αυτό που είσαι. Άρα, σε καμιά περίπτωση το αποτέλεσμα δεν πρέπει να είναι ξένο προς το φιλικό σου περιβάλλον. Αυτό που βλέπουν είσαι εσύ, βελτιωμένη, και σιγά σιγά ξεχνάνε το πώς ήσουν. Χρειάστηκε να τους δείξω φωτογραφίες για να θυμηθούν πώς ήταν η μύτη μου. Και αυτό είναι η επιτυχία τελικά. Αμαλία, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν εδώ κοντά μας. Άλλωστε πρέπει να σε αφήσω, γιατί νομίζω ότι έφτασε η ώρα να περάσει στο ιατρείο του κυρίου Καποσίτα. Φίλες και φίλοι, αυτή είναι η Αμαλία, μια γυναίκα δυναμική, μια γυναίκα που θέλει να είναι αρεστή, που θέλει να είναι επιθυμητή και μια γυναίκα που τολμά, μια γυναίκα όπως όλες εμάς.